Adam başı yarım... Ben de 3 diyorum. Hadi bakalım. Yok abartmıyorum. Ha, 3 diyorum. O zaman ben de derim ki... Tamam ulan işte böyle ol. Ha. Sen böyle ol. Tamam 3'se 3. İyi tamam. Şu nasıl yener aslında var ya şu. Έχει τηλεόραση. Όχι ρε φίλε. Πρέπει να το κάνουμε. Θα το οργανώσουμε Πρέπει παιδιά. να το κάνουμε, παιδιά. Οι 4 μέσα. Ναι. Παιδιά, μη φάτε. Ζυγαριά. Ζυγαριά. Περίμενε. Πόσα ήσουν, εσύ πρώτα, πόσα ήσουν. Ήμουνα 90 κάτι θα ήμουν. 90 πόσα. 92, ξέρω που βάλαμε και κιλά. Ανέβα. Παιδιά θα ζαλιστώ τώρα. Καλά θα είχαμε και να δούμε. 78! 14 κιλά έχασα. Παιδιά, στη ζωή μου δεν ήμουνα ποτέ 78 κιλά. Φύγε. Ήρθα 82-83 κιλά. 79 σε έχω πιάσει σε μια χαρά. 14 κιλά και εσύ. Όχι ρε. Όχι, λίγα. 3-4 83-84 Παιδιά, εγώ έχασα τα πιο πολλά. Μόνο εγώ ήρθα 64. Ανέβα, άντε. Από αυτό περίμενα μηδενίσει. Έλα, ανέβα και θα μηδενίσει. Απίστευτο, παιδιά. 56. 55 κιλά. Πήγε. Πόσα κιλά. Και εγώ ήρθα 9 κιλά. 9 κιλά έχασα. Περίμενε, τώρα ανέβα. Αλλά. Πόσα ήρθες, πόσα Χρόνια ήρθες. πολλά. Πόσα ήρθες. Άρα, μήπως δεν πατάω καλά. Μπαρμπέρε, Hair and beard. What about me? Δεν θα μου ξέρεις επειδή. Εσύ θα πας δίπλα σαλόν τον Πελέτσα. Γλυκό ζεστό νερό. Μεγάλες στιγμές σου λέω. Tutti mi vogliono, donne ragazzi, vecchie fanciulle, dalla parrucca, presto la barba, ho lo sanguigno, presto il biglietto, e mi chiamano, e mi vogliono, dalla parrucca, presto la barba, presto il biglietto, e Figaro. τα πουλάκια που κάναμε. Να δούμε την κυρία. Κάπου δίπλα. Βάθος. Η Ανάρκεια. Ήρθαν οι άντρες. Φίλε, Καλυστία 2006. Ωραία, φίλε, μοντέλο δεν. Έτσι. Τρελό μάλι. Δεν το πιστεύω. Αυτός ποιος είναι? Άρε ναι. Κάποτε ήμουν Είναι ο άνθρωπος. Δικράλης από το Survivor, Ελλάδα, Τουρκία. Καλά, μαλάκι. When you're laying so close to me, there's no place I'd rather you breathing with me. Oh. Λαβάκια ωραία, Do it to me again and again. You've been so gentle. Καλό το σπα. Καλό το παιδάκι. Πάμε για ένα μπανάκι τώρα. Σούρμες και όλοι χαρά. Σήκω στα πόδια σου, παιδί μου. Εντάξει, θέλετε να το δείτε αυτό λιγάκι? Εγώ λέω να... Έλα λίγο να Το δεις. είδα αυτό, ναι. Τα ρούχα στα έχετε δει που τα φέρω από το λες? πλυντήριο. Αυτό που είχε πάνω ένα τόνο σαρδέλα και Εσύ άμμο. μήπως θες να δεις τα σιδερωμένα που κάμισα τα οποία έχουμε να βάλουμε για σήμερα. Συγγνώμη λιγάκι, συγγνώμη. Για έλατε άντρες να δείτε εδώ παπουτσάκια έτοιμα που έχει για την πάρτι μας. Έλα. Και πουκάμισα.
Και η Νάντια άσπρο φόρεμα με κόκκινη. Παντελή, για έλα εδώ. Δεν τα πιστεύω! Παιδιά, κουστούμάκι θα βάλουμε. Λες ρε φίλε. Πω φίλε, κουστούμιας, Εγώ γραβατούλα. αλλάζω κιόλας, χάρηκα. Συγγνώμη, είναι δύο. Τι λέτε ρε παιδιά. Και λέγω και Μην τα παίρνω. διαλέξεις. Και λέγω και... Λοιπόν, παιδιά έχουμε και χρώμα. Εγώ παίρνω το μπλε. Σαμπού. Κάτσε, δεν παρακαλώ. Τι νερό ρε. Δεν πιάνω σαπούνι. Τώρα θα πω κάτι πολύ σεξι. Ποιος θέλει να μου τρίψει την πλάτη. Έλα, πάλι. Άντε κράτη πάλι σου πέτσε. Σου φύγει το χρώμα όλα την πλάτη. Πας έξω. Trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song the summer sings, maybe the chill the autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. Όχι ρε παιδί μου. Γεια σας. Μοντέλο είναι αυτό. Τι κάνετε. Κοίτα. Πώς είσαι έτσι. Φτού. Όχι το παιδιλάκι του. Εσείς πώς την έχετε δει μεγάλο επιχειρηματίες και έτσι. Εντελώς. Έχετε βγάλει τα πουρα και κλείνετε συμφωνίες. Τα δαχτυλίδια που είναι. Για βγες κορίτσι. Να σου πω, δαχτυλίδια δεν μου έχεις όμως. Για βγες. Έλα ήρθε και ο κουμπάρος παιδιά. Έλα. Boys. Μας έκλεισε η πόρτα μέσα. Bienvenido a Monsoon. Adelante. Bienvenida, adelante. ¿Para cuántas personas? Sí. Adelante, por favor. Τι να κάτσω. Μία θα με βάλεις. Γεια σου Λεμονόπουλο. Θα δεις πάλι ρίστα. Αυτά εμείς τα τρώμε. Παιδιά είναι αυτό. Πραγματικά. Μεγάλη στιγμή. Καλύτερα, μεγάλη. Πώς τα κατάλαβα αυτά. Το ένα, το αντίχειρα σου να έχεις μπροστά. Ωραία. Το τέταρτο το έχεις από πίσω. Στο τέταρτο το πίσω. Αχα. Και κουνάς με το τρίτο. Και το δε, όποιος σε βολεύει. Λοιπόν, άντε παιδιά, ρίξουμε αυτό. Σε ρεφέ που λένε και οι φίλοι μας οι Όλα Τούρκοι. καλά. Σε ρεφέ. Τελικά μου φαίνονται τέλεια. Πολύ να σε κάτω. Αυτό το σούσι που τρώμε έχει πάρα πολύ ενέργεια, έτσι. Bye bye. Thank you very much. Buenas noches. Gracias. Τι είναι πάρα πολύ. Μαζευτήκατε, ρε, διασκεδάζουμε. Δεν σκεδάζουμε, ρε παιδιά. Εδώ πέρα δεν είναι σταθμός, τι είναι το εμπορικό κέντρο είναι. Έχουν κλείσει όλα. Συγγνώμη,
παιδιά. Συγγνώμη. Στο όρο που έφυγε. Κάτσε τώρα τι γίνεται. Είμαστε στη μέση του πουθενά. Εντελώς στη μέση του πουθενά. Θέλω να χωρίσουμε. Τα αποθυμένα σου, Σοφία μου, δεν αφορούν κανέναν. Πόσο μάλλον το παιδί που κουβαλάς. Μια πρόταση θανάτου. Δεν φαντάζεται που μπορώ να φτάσω. Θα τη σκοτώσω. Μια πρόταση ζωής. Μπορούμε να το μεγαλώσουμε μαζί αυτό το παιδί. Δηλαδή να χωρίσεις και να ζήσουμε μαζί. 2 μέρες μόνο. Είναι εδώ. Ποιος? Η γυναίκα μου λέγει. Αύριο στις 11 το βράδυ στο Μέγκα. Μήνας μπαίνει, μήνας βγαίνει. Frog, η καρτοκινητή με πολύ φθηνή ομιλία και πολύ φθηνό SMS όλο το χρόνο. Frog, απλά και οικονομικά. Tonight, do the mojito with the refreshingly cool taste of the Bacardi Mojito. Τώρα, το Nissan X-Trail Columbia μόνο με 24.480 ευρώ. Η καλύτερη τιμή που έγινε ποτέ. Η καλύτερη στιγμή για Nissan. Τελείωνε ρε Γιάννη. Amstel, μαζί σε κάθε φάση. Γιατί έτσι μας αρέσει. Κάθε μέρα και ένα Smart μόνο από τα καταστήματα TIM. Διάλεξε τώρα το TIM Motorola που σου ταιριάζει και μπες στην κλήρωση για το Smart της ημέρας. 5 αυτοκίνητα Smart. Μόνο για 5 μέρες και μόνο από τα καταστήματα TIM και τη Motorola. Μην το χάσεις. Για μεγάλες μάρκες κινητών, καταστήματα TIM. Καθαρχή και δύσκολη. Τη δίνανε ένα γάιδαρο. Το κοίταγε στα δόντια. Πώς είναι ο γάιδαρος τώρα από τις δυο μας? Φάκελ. Το παιδί σου και το φάκελό σου, όπως το μεγαλώσεις. Έτσι. Θέλεις και τον πόνο. Πάνω μέτρον άρρωστο. Δεν πήγες να χέρι βασικά. Έχουμε λεφτά μέσα. Πολλά, ωραία. Να τα παίρνουμε λίγα για να έρθει. Πάρτε και εσύ για νύχτα. Λεφτά στα τυφλά. Αύριο στις 5 παρα 10 το απόγευμα στο Μέγκα. Στο Playboy Δεκεμβρίου, η Ορθούλα ανατινάζει οχυρά και εκτοξεύει τη libido. Hot quiz. Πόσο cool και sexy είσαι για να ρίξεις μια celebrity? Δώρο DVD 10 χρόνια Playmates. Απολαύστε για πρώτη φορά τις 120 ωραιότερες Ελληνίδες σε ένα καυτό, συλλεκτικό DVD. Playboy, το μεγαλύτερο ανδρικό περιοδικό. Πετάει η μουσική! Αποκλειστικά στο Γερμανό. Με τα Walkman κινητά Sony Ericsson πετάς δωρεάν μεταμουσικής. Γίνε εύκολα ένας από τους 6.000 που θα ταξιδέψουν δωρεάν σε 27 ευρωπαϊκούς προορισμούς. Απόκτησέ τα στο Κοσμοτέ 240. Για περισσότερα κινητά, μια βόλτα. Βόλτα! Στο Γερμανό. Στο Γερμανό με την Κοσμοτέ μίληστε δωρεάν 15 ώρες προς σταθερά τηλέφωνα κάθε μήνα για 6 μήνες. 100 βουρτσίσματα την ημέρα σημαίνει 3.000 το μήνα. Τα μαλλιά που ζουν έντονα χρειάζονται δύναμη. Η Garnier δημιουργεί το νέο Fructis. Φρουκτόζη, γλυκόζη, βιταμίνες, οξέα φρούτων και λιπίδια αναδόμησης δρούν εσωτερικά και εξωτερικά. Δυναμώνει το 100% της τρίχας. Μαλλιά πραγματικά πιο λαμπερά. Νέο Fructis. Τα μαλλιά λάμπουν με νέα δύναμη. Φρόντισε για σένα. Garnier. Θες να μιλάς δωρεάν 7 ημέρες την εβδομάδα? Φόρτωσε χρόνο ομιλίας στα καταστήματα Vodafone και μίλα από το Vodafone CU κινητό σου μέχρι και 1000 λεπτά εντελώς δωρεάν με όλους κάθε μέρα. Αποκλειστικά από το Vodafone CU. Vodafone. Πάθος για την κάθε στιγμή.
ανάσα τραγικό θύμα. Πώς είναι, συνήλθε? Όχι εντελώς. Το παιδί. Ο Στράτος, ανελαίητος τιμωρός. Και εγώ να θέλω να ξεχάσω το παρελθόν μου, δεν μ' αφήνει αυτό. Τι πάτε να κάνετε, Ραλίτες! Η ώρα της εκδίκησης έφτασε το Δεκέμβριο στη Βέρα στο Δεξί. Παρακαλώ. Πάμε να συνεχίσουμε τη βραδιά μας. Και όχι μόνο. Πάρα μεγάλε. Τι λες το. Για πάνε πιο εκεί. Έλα και μοντέλο, έλα και εσύ εδώ. Για λίγο. Ωχ, sorry, με τον Άκο σε σκότωσα. Είπα το άσχημο λέξη, μοντέλο. Πόρτα. Τσάου. Σου πατάω το σακάκι. Θα δούμε τι θα έλεγα. Παίζει από Λάτεν, παίζει καζίνο, παίζει ελληνική βραδιά, παίζει σούπερ θέαμα, παίζει και παιδιά. Drive-in πάμε. Τι είναι αυτό, γήπεδο. Παιδιά, παίζουμε μπάσκετ. Πίτσα, μπύρα, τελικό. Τι γίνεται ρε παιδιά, δεν μπορώ να καταλάβω. Οπ, σταματήσαμε. Ο οδηγός κατέβηκε, μας αφήνει μόνος μας. Δικός μου. Τι γίνεται, κάτι παίζει. Παιδιά, έχει μαγαζί, γιατί... Τι είναι εδώ, τι έχει. Θα τους άνοιξε την πόρτα. What's here? Τι είναι εδώ, παιδιά. Μαζευτήκατε, ρε, διασκεδάζουμε. Διασκεδάζουμε, παιδιά. Βέβαια, τι είναι σταθμός, τι είναι εδώ. Εμπορικό κέντρο είναι. Έχουν κλείσει όλα. Okay, let's go. What? What's that? What? For what? Μιλάει ο... You have to wait. Just wait for what? Εσύ που πας? Καλέ. Να σου πω, ναι, μην μας αφήσετε τώρα εσύ, γιατί κάτι έχω πάθει εγώ. For what? Φίλοι μου, Φουάλιδο, μην φύγεις και μας αφήσεις το Παναμά, θα μας φάει λάχανο. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Το όρο που έφυγε. Κάτσε, τώρα τι γίνεται. Είμαστε στο στιγμής πουθενά. Πάτρα μεγάλη. Είμαστε εντελώς στη μέση του πουθενά. Μα δεν ξέρω, εδώ... Κοίτα, έχει κάτι εδώ πέρα. Ένα τύπο με ένα σκούφο βλέπω και ένα αυτό, τι είναι, τροχωνόμαστε. Τι κάνουμε εδώ, δεν ξέρω τι κάνουμε. Ωραία. Να βγάλουμε κανένα δίσκο. Παίζει ολί εσύ, παίζει αρμόνια εσύ, να τον τυφλό εσύ. Βγάλε κανένα σενάριο, ρε Φιγκρά. Τι σενάριο να βγάλω, μας έχουν φέρει και στη μέση του πουθενά. Πώς περνάμε στο κομμάτι. Δεν ξέρω. Αυτό τι είναι από τη λεωφορεία, δεν μας ενδιαφέρει, πάμε παρακάτω.
Τα φώτα θα τα κλείσει κανένα. Τα φώτα! Πάω στο κρεβάτι μου, αλλά... Πάμε στο βραχώνα, λες. Καληνύχτα! Νάντια! Νάντια! Καλά. Καληνύχτα! Νάντια! Τι θες? Έχει αυτός ο κεφίλι. Έλα, τι θες? Πλάκα. La más bella canción. Καλή νύχτα, μάγκες. Στο επόμενο επεισόδιο, ο αγώνας για την πιο σημαντική ασυλία έχει φτάσει. 3, 2, 1, go! Οι Έλληνες είναι 4 και οι Τούρκοι είναι 5. Εάν κερδίσουμε αυτόν τον αγώνα, τότε το όνειρο θα έχει γίνει πραγματικότητα και οι Έλληνες παίκτες θα έχουν κάνει τη μεγάλη ανατροπή. Ο πυρσός που θα σβήσει στο επόμενο συμβούλιο θα φέρει το πολυπόθητο 4-4 στους Έλληνες. Θέλω να χωρίσουμε. Τα αποθυμένα σου, Σοφία μου, δεν αφορούν κανέναν. Πόσο μάλλον το παιδί που κουβαλάς. Μια πρόταση θανάτου. Δεν φαντάζεται που μπορώ να φτάσω. Θα τη σκοτώσω. Μια πρόταση ζωής. Μπορούμε να το μεγαλώσουμε μαζί αυτό το παιδί. Δηλαδή να χωρίσεις και να ζήσουμε μαζί. 2 μέρες μόνο. Είναι εδώ. Ποιος? Η γυναίκα μου λέγει. Αύριο στις 11 το βράδυ στο Μέγκα. Αμέσως μετά στο Μέγκα. Έγκλημα στον Αμαζόνιο. Ένα ντοκιμαντέρ της εμπόλεμης ζώνης του Σωτήρη Δανέζη. Φίλε, μου φάγε €1. Παρακαλώ το λεωφορείο του Τέλα από Βόλο για Αθήνα. Αναχωρήστε 2 λεπτά. Επαναλαμβάνω από Βόλο για Αθήνα. Καλό σας ταξίδι. €1 είναι αρκετό. Αποκλειστικά από το Vodafone See νέα υπηρεσία See You No Limit. Στέλνεις άπειρα SMS και MMS όλη μέρα μόνο με €1. Vodafone. Πάθος για την κάθε στιγμή. Πώς να κρυφτείς απ' τα παιδιά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα και μας κοιτάζουν με μάτια σαν κι αυτά όταν ξυπνούν στις 2 η ώρα. 50 χρόνια σε κάθε ελληνικό σπίτι. Γιαούρτια φάγε. Εννοείται. Ο Τεσό. Εδώ κάνει stop.
Για το συναρπαστικό 3GI Mode Sony Ericsson K610i με δώρο, hands-free και κάρτα μνήμης. Απόκτησέ το σε 12 άτοκες δόσεις στο Κοσμοτέ 240 με τις χαμηλότερες χρεώσεις της αγοράς. Ο Τεσό. Για κινητό, εδώ κάνεις το. Tisarano on the rocks. Subito. Tisarano. Μοναδικός αισθησιασμός που θα ήθελες να κρατήσει για πάντα. Tisarano. Il gusto della seduzione. ASICSだ。僕今やってて。ASICS。ASICS また一人使い果たしちゃいましたね。そうですね。ASICS Intelligent Sport Technologies. Στην Τράπεζα Κύπρου το στεγαστικό είναι σοβαρή υπόθεση. Είναι και στα μέτρα σου. Ψάχνεις κάτι πιο high. Ο Τεσό. Εδώ κάνει stop για το εκπληκτικό Samsung E900 με πλήκτρα αφής. Απόκτησέ το σε 12 άτοκες δόσεις στο Κοσμοτέ 240. Ο Τεσό. Για κινητό. Εδώ κάνει stop. Έτοιμοι. Φύγαμε! Νέες Ferrari μοντέλα 2 ταχυτήτων. Δράση Selvi Power. Όχι μόνο τρέχουν, αλλά και επιταχύνουν. Αρχίστε τώρα τη συλλογή σας με τα 6 νέα μοντέλα. Shell. Made to move. Έρχεσαι ένα λεπτό. Μισό. Να σου βάλω ένα πιάτο να φας. Μισό. Θες ένα ποτήρι κρασί. Μισό. Να σου δώσω ένα φιλί. Μισό. Στην Πειραιώς πήγες. Στην Τράπεζα Πειραιώς τα κόβουμε όλα στο μισό. Μισή δόση, μισό επιτόκιο. Με το πρόγραμμα μεταφοράς υπολείπου δανείων και καρτών 50-50. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Στο απόψινό ντοκιμαντέρ της Εμπόλεμης Ζώνης επιχειρήσαμε να καταγράψουμε ένα έγκλημα που βρίσκεται σε εξέλιξη στην άλλη άκρη του κόσμου, αλλά επηρεάζει άμεσα ή έμεσα τις ζωές όλων μας. Θελήσαμε να αποκαλύψουμε τους δράστες και τα ταπεινά τους κίνητρα. Η λέξη έγκλημα μπορεί να ακούγεται υπερβολική, αλλά δύσκολα μπορεί να βρει κανείς τον τρόπο για να περιγράψει την καταστροφή που συντελείται τα τελευταία χρόνια στον Αμαζόνιο, στο πιο σημαντικό τροπικό δάσος για την ισορροπία του κλίματος σε ολόκληρο τον πλανήτη. Απόψε θα δείτε πως τα τεράστια οικονομικά συμφέροντα από την παράνομη υλοτομία, η προσφορά εκτάσεων για τη δημιουργία κτηνοτροφικών μονάδων και η τρομακτική αύξηση στην καλλιέργεια της σόγιας οδηγούν στην ανεξέλεγκτη αποψήλωση του παρθένου δάσους, από το οποίο πηγάζει πάνω από το 20% του οξυγόνου που αναπνέουμε.
τελευταία 3 χρόνια, 70.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα από το παρθένο τροπικό δάσος του Αμαζονίου έχουν αποψηλωθεί. Τη θέση των δέντρων έχουν πάρει οι καλλιέργειες. Η Greenpeace, η μεγαλύτερη περιβαλλοντική οργάνωση στον κόσμο, αποκαλεί αυτήν την καταστροφή με μία λέξη: έγκλημα. Αυτό το βίντεο τραβήχθηκε το Μάρτιο του 2006 στην επαρχία Παρά, στη Βόρεια Βραζιλία. Οι ακτιβιστές της Greenpeace έχουν εισβάλει σε ένα χωράφι που μέχρι πρόσφατα αποτελούσε κομμάτι του τροπικού δάσους. Ξαφνικά εμφανίζεται ο υποτιθέμενος ιδιοκτήτης της γης. Well, we went to him based on 2 fines he received from IBAMA, which is the official authority for this kind of fine, and he has deforested altogether 1,600 hectares. This is the largest deforestation in the past 7 years in this region. Ονομάζεται Πίρες Ντονεζάτσι. Δηλώνει αγρότης, αλλά είναι ένας από τους τσιφλικάδες του Αμαζονίου. Με το αυτοκίνητο και τους ανθρώπους του προσπαθεί να ασχίσει το πανό. Αν παρασύρει κάτω από τις ρόδες του και μερικούς ακτιβιστές, τόσο το καλύτερο. I think Donizete is an example of how the farmers coming from other areas are acting, what's their behavior and how they see the law and the local people in this region. Certo, eu estava sozinho e tinha 50 ocupantes, pessoal que eles pagaram R$15 e andaram em cima de 8 caminhonetes em carroceria, sem nenhuma proteção, sem nada, para fazer protesto. Só me defendi tentando destruir a bandeira porque estava em cima da minha área de plantio meu. Ο Ντονεζάτσι ισχυρίζεται ότι αυτό είναι το χωράφι, ότι αυτή η έκταση του ανήκει. Στην πραγματικότητα είναι ένας από τους χιλιάδες καταπατητές δημόσιας γης που εμφανίζονται από το πουθενά, επιλέγουν μια περιοχή στο δάσος και κόβουν τα δέντρα για να δημιουργήσουν καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Στη Βραζιλία τους αποκαλούν γκριλέρος. Eu acredito que grilagem não existe, existe agricultor querendo trabalhar. Certo? E todos os agricultores que estão no oeste do Pará devem ter seu documento dentro do INCRA. He doesn't have a land title, his land is illegal, he's a land grabber. He was fined twice by IBAMA. He threatened the people, the authorities that fined him, and he still refuses to leave his land, because that's not his land, and he's done it all illegally. Οι Πορτογάλοι εξερευνητές που απίκησαν τη Βραζιλία πίστευαν ότι κάπου μέσα στο δάσος θα έβρισκαν το Ελντοράντο, μια ολόκληρη πόλη χτισμένη από χρυσό. Οι αγρότες, που εδώ και δεκαετίες έρχονται από το βραζιλιάνικο νότο στο βορρά, πιστεύουν στο κέρδος που αποφέρουν οι καλλιέργειες αγροτικών προϊόντων. Το μόνο εμπόδιο είναι τα δέντρα. Ο Ντονεζάτσι και οι όμοιοι του αποψηλώνουν το δάσος για να δημιουργήσουν χωράφια με μπουλντόζες και αλυσοπρίωνα. Ο πιο εύκολος τρόπος όμως είναι η φωτιά. Essa terra aqui era uma área já de floresta secundária, certo? Que por imagens satélites você já vê que é uma terra degradada, que não dá uma... Então a gente chegou, conseguimos trabalhar um pouco, certo? Matemos e estamos tentando plantar, trabalhar. Isso, acho que todos os brasileiros que correm um pouco o Brasil nosso, que voa em cima da Amazônia, todo brasileiro dá para se notar que não tem destruição na Amazônia. Το τροπικό δάσος γύρω από τον ποταμό Αμαζόνιο βρίσκεται στο βόρειο τμήμα της Νοτιού Αμερικής. Αποτελεί ένα σύνολο οικοσυστημάτων μοναδικό στον πλανήτη. Εκτείνεται σε 9 διαφορετικές χώρες, σε μια περιοχή που καλύπτει 6,4 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα. Τα 4 από αυτά βρίσκονται στη Βραζιλία. Στο χάρτη, με μαύρο χρώμα, απεικονίζονται οι εκτάσεις που έχουν αποψηλωθεί. Το μεγαλύτερο ποσοστό είναι σήμερα χωράφια και φάρμες με ζώα. E com todas as reportagens que saem em todas as emissoras, todos os jornais, que o agricultor é grileiro, que ele é devastador, que ele é criminoso, você entende? E todo mundo depende dele.
If for the national legislation, you must keep at 80% of your area covered with forests. That's called legal reserve. None of them have it. Στη σκιά του παρθένου δάσους ζουν τουλάχιστον 30 εκατομμύρια είδη εντόμων και περίπου 2.000 είδη πουλιών και θηλαστικών. Η ποικιλομορφία της Φλωρίδας στη λεκάνη του Αμαζονίου είναι η μεγαλύτερη στον κόσμο. Ένα τετραγωνικό χιλιόμετρο μπορεί να περιέχει 75.000 είδη δέντρων και 150.000 είδη άλλων φυτών. Οι επιστήμονες το περιγράφουν ως το μεγαλύτερο air condition του πλανήτη. Η υγρασία της περιοχής είναι ζωτική για τη διατήρηση του κλίματος παγκοσμίως. Ο Αμαζόνιος διοχετεύει κάθε χρόνο περίπου 7 τρισεκατομμύρια τόνους νερού στην ατμόσφαιρα και έτσι παρέχει τον ατμό που διατηρεί το κλίμα της περιοχής υγρό και βροχερό. Η μετατροπή του νερού σε ατμό δροσίζει τον αέρα. Η αποψήλωση και η συστηματική καταστροφή επιτείνει την αστάθεια του κλίματος στον πλανήτη και συμβάλλει στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Τέτοιου είδους ζητήματα όμως δεν φαίνεται να απασχολούν ιδιαίτερα τον Βραζιλιάνο αγρότη. Άλλωστε δεν είναι ο μόνος που αμφισβητεί το φαινόμενο του θερμοκηπίου. The approach taken under the Kyoto Protocol would have required the United States to make deep and immediate cuts in our economy. I will not commit our nation to an unsound international treaty that will throw millions of our citizens out of work. Mas segundo os comentários, Estados Unidos acha que não tem, né? Que é um país mais desenvolvido, com um presidente com respeito. Ele acha que não tem. Agora eu, para dizer, não posso nem se tem ou não, porque... Μεγαλύσσες. Αυτές οι δύο γυναίκες ζουν στη Νέα Υόρκη. Αυτά τα τρία αδέλφια ζουν στην Ήπειρο. Τι σχέση έχουν μεταξύ τους, πώς τους χώρισε η ιστορία, οι φάκελοι τους ακολουθούν στο ταξίδι τους για να ανακαλύψουν το κοινό τους παρελθόν και ξεδιπλώνουν την υπόθεση των αναγκαστικών υιοθεσιών στη μεταπολεμική Ελλάδα. Οι φάκελοι την επόμενη Τρίτη στις 12 παρά 20 το βράδυ στο Μέγκα. Jemison. Beyond the obvious. Απολαύστε την οδήγηση. Ξεχάστε το σέρβις. Με την BMW σειρά 1. Τώρα η BMW σειρά 1 έρχεται με το BMW Service Inclusive. Το πρόγραμμα που σας εξασφαλίζει ολοκληρωμένο σέρβις μόνο με 95 ευρώ για 5 ολόκληρα χρόνια. BMW σειρά 1 με BMW Service Inclusive. Στη Nova Bank αντικρίζουμε το μέλλον και βλέπουμε αμέτρητα χαμόγελα, συγκινήσεις, φιλοδοξίες, συναισθήματα, προοπτικές, προσδοκίες, ιδέες, ξεγνιασιά και αμέτρητα όνειρα. Από σήμερα αντικρίζουμε εσάς και κάνουμε την τράπεζα που πάντα θέλατε ακόμα καλύτερη. Millennium Bank. Η ζωή μας εμπνέει. Με τόσο χαμογελαστές τιμές στις γρήγορες ταχύτητες, το γρήγορο ίντερνετ δεν ήταν ποτέ πιο φιλικό. Highbox από την Ελλάς Online. Το ίντερνετ σε καλωσορίζει. What goes on in her mind? What's happening in our minds when we identify objects with human